Und durch den Euroraum ist eben ein Mittel ausgeschaltet, was es früher gab, nämlich die Abwertung der nationalen Währung. Und damit war im Grunde ein Mechanismus installiert, der genau zu diesen Ergebnissen führen musste, die wir jetzt haben. Η απώλεια ανταγωνιστικότητας φάνηκε με δύο τρόπους. Και οι δύο εκ των οποίων ήταν αποφασιστικοί για την κρίση. Ο πρώτος ήταν πολύ μεγάλα ανοίγματα στις τρέχουσες συναλλαγές. Η Ελλάδα δε είχε το μεγαλύτερο όλων. Όταν δεν μπορείς να ανταγωνιστείς, οι συναλλαγές σου με τον υπόλοιπο κόσμο αρχίζουν και γίνονται ελληματικές. Το έλλειμμα λοιπόν της Ελλάδας ήταν τρομακτικό. Αλλά ήταν κάτι που είδαμε και στις υπόλοιπες χώρες της περιφέρειας. Αυτό λοιπόν ήταν το ένα φαινόμενο. Συναφές με αυτό το φαινόμενο ήταν η συσσόρευση χρέους. Διότι όταν έχεις αυτά τα ελλείμματα, κάπως πρέπει να τα χρηματοδοτήσεις. La Grèce est un parent pauvre dans cette Union européenne. La Grèce est un pays de la semi-périphérie du continent européen. Il est évident que la Grèce ne peut pas avoir autre chose que des déficits publics dans les conditions de son intégration au marché européen. Je ne veux pas discuter de la question les Grecs sont-ils paresseux, ça c'est du racisme pur et simple. Η Ευρωζώνη διαλύει το νοσοποιητικό σύστημα των χωρών της Ευρωπαϊκής Περιφέρειας, αφήνοντάς τις εκτεθειμένες στην παγκόσμια κρίση. Αχίλλειος πτέρνα αυτών των χωρών είναι τα ελλείμματα και το χρέος. Χρέος που στη δική μας περίπτωση έχει βαθιές ρίζες στην ιστορία του ελληνικού κράτους. Συνεχώς η χώρα μας μέσα από τη διάρκεια της Επανάστασης άρχισε τα πρώτα δάνεια και από τότε μέχρι τώρα συνεχώς δανείζεται με μία εξαίρεση. Κατάφερε η Ελλάδα σε μια περίοδο ακμής της, το λέω ειρωνικά, να δανείσει. Στην περίοδο της κατοχής δάνεισε τη Γερμανία. Την υποχρέωσαν οι Γερμανοί να γίνει δανειστής από δανειζόμενος. Από τη γερμανική κατοχή και μετά, η χώρα επιστρέφει στον παραδοσιακό της ρόλο, του δανειζόμενου, και το δημόσιο χρέος, με τη σημερινή μορφή του, απογειώνεται από τη δεκαετία του 80. Η διατήρηση του δημόσιου δανεισμού σε ψηλά επίπεδα στην Ελλάδα έχει να κάνει με την κοινωνική και την ταξική δομή της Ελλάδας και με την μορφή που πήρε η οικονομία της τις τελευταίες δεκαετίες. Έχει να κάνει με την συστηματική αδυναμία του κράτους να φορολογήσει με αποτελεσματικό και στοιχειωδώς δίκαιο τρόπο. Οι περισσότερες χώρες που βρέθηκαν σε παρόμοια θέση δέχθηκαν την επίσκεψη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Κανένας όμως δεν πλήρωσε τόσο ακριβά όσο η Αργεντινή, το αντεστραμμένο είδωλό μας στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Η Αργεντινή θα πέσει στην παγίδα του χρέους μαζί με την Ελλάδα το 1824 με τα πρώτα βρετανικά δάνεια. Η θηλιά όμως σφίγγει στα τέλη του 20ου αιώνα. Η χώρα κλειδώνει την ισοτιμία του νομίσματός της με το δολάριο.
χάνει έτσι όλα τα μέσα άσκησης νομισματικής πολιτικής. Ζει τη δική της Ευρωζώνη. Μόνο που στη θέση του Βερολίνου βρίσκεται η Ουάσιγκτον. In a way to enter the new century in a very, very solid basis. Παράλληλα, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μετατρέπει τη χώρα σε ένα ακόμη πειραματικό εργαστήριο του νεοφιλελευθερισμού. First of all, the IMF played a signature role in creating the crisis in Argentina, driving the same policies of deregulation and privatization that lead to immense corporate profits, but that really destroy the finances of a state. They were very clearly, the agent of U.S. power in the world, just as they are very clearly the agent of neoliberalism, which means the agent of upper classes in the neoliberal enterprise, whose aim was to increase their income tremendously, what they did, but they did to the present crisis. Με την οικονομική κατάρρευση της Αργεντινής το 2001, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και οι νεοφιλελεύθερες θεωρίες του γίνονται περίγελος των οικονομολόγων σε όλο τον κόσμο. Ορισμένα τέρατα όμως δεν πεθαίνουν ποτέ. The IMF is a little bit like a zombie institution. You can't kill it. The IMF has re-emerged as a player in quote-unquote bailing out countries that get into trouble, imposing austerity conditions as is happening across Europe and in a vicious and terrifying way in Greece. And there's no sense whatsoever that this institution has learned anything from the experience of Argentina. Η Ελλάδα θα πληρώσει ακριβά την εμπλοκή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και σε ορισμένες περιπτώσεις θα την πληρώσει προκαταβολικά. The irony of this promise is that in the new arrangement, this increase, Greece is going to put $2.5 billion in there. I think that's only a fiat monetary system worldwide can come up and have Greece help bail out Greece and be prepared to bail out even other countries. Ενώ η Αργεντινή είχε να αντιμετωπίσει μόνο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η Ελλάδα μετατράπηκε σε υπηρέτη δύο αφεντάδων. Γιατί στην Ευρώπη το νεοφιλελεύθερο εγχείρημα είχε αναλάβει να προωθήσει και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. The European Central Bank was a tool, in the imposition of neoliberal policies in Europe. Είναι κωμικοτραγικό να το βλέπει κανείς, αλλά το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην περίπτωσή μας, στην ελληνική περίπτωση, ήταν πιο μαλακό από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα μέτρα που επιβάλλει η ελληνική κυβέρνηση σε συνεργασία με την Τρόικα δεν είναι απλώς άδικα και επικίνδυνα για τον πληθυσμό. Είναι εξ αρχής καταδικασμένα σε αποτυχία. Έχουν τραγικά αποτελέσματα για το επίπεδο ζωής και την καθημερινή ζωή των πολλών και είναι άκρως απίθανο να έχουν θετικό αποτέλεσμα όσον αφορά την οικονομία συνολικότερα και τον τρόπο αντιμετώπισης του χρέους. Όπως και στην Αργεντινή, στόχος των μέτρων δεν ήταν να σωθεί η οικονομία, αλλά οι τράπεζες και οι μεγάλες επιχειρήσεις. The IMF put magnificent pressure on Argentina to repay these debts. Many of the debts were inflated, in fact exploded, because of the transfer of debt from huge corporations, including some of the biggest banks in the world, onto the public treasury, onto the public purse, which the IMF pushed for as well. Τα μέτρα που έχουν ληφθεί λοιπόν μέχρι τώρα είναι μέτρα σταθεροποίησης, με την έννοια ότι είναι μέτρα τα οποία θα αποτρέψουν την άμεση στάση πληρωμών, αθέτηση πληρωμών από πλευράς Ελλάδας αύριο. Δεν είναι μέτρα τα οποία θα μειώσουν το χρέος.
Αυτό δεν είναι φανερό, δεν χρειάζεται να το θεωρητικοποιήσουμε, ότι το χρέος συνεχίζει να αυξάνεται και να αυξάνεται ταχύτατα, αφού υιοθετήθηκαν τα μέτρα και ως απόρρια των μέτρων. Είναι μέτρα που ελήφθησαν για να προστατευτούν οι δανειστές, να προστατευτούν οι τράπεζες με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο. Μέσα σε λίγους μήνες η ελληνική κυβέρνηση θα προσφέρει στις ελληνικές τράπεζες 108 δισεκατομμύρια ευρώ. Σχεδόν δηλαδή το σύνολο του πακέτου σωτηρίας που λαμβάνει από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Αργεντινή, όταν βρέθηκε αντιμέτωπη με ανάλογες καταστάσεις, τιμώρησε αρκετούς από τους υπευθύνους. Η εικόνα των προέδρων που εγκατέλειπαν το προεδρικό μέγαρο με ελικόπτερα στοιχιώνει ακόμη το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, αλλά και τους συνεργάτες του. Στην Αργεντινή θα δούμε στο ελικόπτερο ποιος θα πρωτοπεί. Νύχτα μαγική. Έτος 1 μετά Δουνουτού. Η Ελλάδα έχει μπει σε ένα εντατικό πρόγραμμα εξυγιάνσεων, αξιοποιήσεων, εξορθολογισμού και συμμαζέματος. Τα στελέχη της Τρόικας έχουν εγκατασταθεί για τα καλά στην πρωτεύουσα και υπαγορεύουν την πολιτική τους μέσω ενός αντισυνταγματικού μνημονίου. A landmark has certainly been the pension reform, but the main question now is to be able to align wages and productivity. Τι είμαστε σήμερα? Είμαστε ελεύθερη χώρα, είμαστε ανεξάρτητη υποτέλεση, είμαστε στην πλήρη ολοκληρωτική υποτέλεια. Είναι άλλο θέμα η ελευθεριά και άλλο θέμα η εθνική ανεξαρτησία. Δηλαδή το πρόβλημα της χώρας μας είναι πρόβλημα εθνικής ανεξαρτησίας σήμερα. Σε αγαστή συνεργασία με τους ξένους δανειστές της, η κυβέρνηση στρέφεται εναντίον των πολιτών με την επιβολή σκληρής λιτότητας. Το αποτέλεσμα είναι φτώχεια, λουκέτα και ανεργία. Ήδη εμείς αντιμετωπίζουμε το κέντρο της Αθήνας σαν να βρίσκεται σε μια ανθρωπιστική κρίση. Έχουμε όλα τα χαρακτηριστικά. Ανθρώπους που πεινάνε, άστεγους, ανθρώπους που δεν έχουν φάρμακα και γιατρό, ανθρώπους που περιφέρονται στις πλατείες. Δεν είναι πολύ διαφορετική από αυτό που βλέπουμε σε πόλεις του τρίτου κόσμου. Και σκεφτείτε ότι εμείς βλέπουμε τους πιο φτωχούς των φτωχών. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ακόμα κάποια ασφαλιστικά δικαιώματα, αλλά δεν φτάνουν. Ή όπως χαρακτηριστικά μου είπε μια μικροσυνταξιούχος, μια γυναίκα των 500 ευρώ που ήρθε εδώ, ότι ή θα πάρω τα φάρμακα ή τα τρόφιμα και τα δύο δεν μπορώ. Τα μέτρα της κυβέρνησης δεν υποβαθμίζουν απλώς το επίπεδο διαβίωσης των πολιτών. Απειλούν ευθέως την ίδια τους τη ζωή. Όλες οι χώρες που μέχρι τώρα μπήκαν σε διαδικασία υποστήριξης σε εισαγωγικά από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είχαν δραματικές επιπτώσεις στο προσδόκιμο επιβίωσης, δηλαδή αυτό που λέμε στην απλή γλώσσα μέσο όρο ζωής. Είχαμε περιπτώσεις χωρών που μετά την περιπέτειά τους αυτή ο μέσος όρος ζωής έπεσε 5 και 10 χρόνια. Με τις περικοπές αυτές που αντιμετωπίζουμε τώρα είναι σαφές ότι θα έχουμε μια μεγάλη μείωση στο προσδόκιμο επιβίωσης.